Πρώτα θα ξεκινήσουμε με το μήνυμα του Υπουργού Παιδείας. Επ' ευκαιρία του εορτασμού της 25ης Μαρτίου ως πανεπιστημιακός δάσκαλος και με στην αίσθηση της ευθύνης του λειτουργήματος του Υπουργού Παιδείας, θέλω να μοιραστώ μαζί σας μερικές σκέψεις για το μεγάλο αυτό γεγονός που γιορτάζουν μαθητές, εκπαιδευτικοί γονείς, όλος ο ελληνικός λαός, όλος ο ελληνισμός όπου γης. Φυσικός χώρος του εορτασμού του εθνικού αυτού γεγονότος, που είναι συμβολικά δεμένο και με μια μεγάλη θρησκευτική γιορτή, τη γιορτή της Παναγίας, είναι και παραμένει το σχολείο. Επικαλούμε την ευαισθησία όλων των εκπαιδευτικών για το μοναδική σημασία ιστορικό γεγονός της εθνικής μας παλιγενεσίας. Το ιστορικό αυτό γεγονός πρέπει να εορτάζεται στα σχολεία με καθολική συμμετοχή μαθητών και εκπαιδευτικών, όχι μόνο με πανηγυρικό τρόπο, επίσημη ομιλία, θεατρικές απεικονίσεις, τραγούδια, απαγγελίες ποιημάτων και παραδοσιακούς χορούς, αλλά και με πιο ουσιαστικό τρόπο, με συζητήσεις μέσα στις τάξεις πριν από τον εορτασμό για τη σημασία του γεγονότος και τη θέση του στην ιστορία της πατρίδας μας. Προέκταση των ενδοσχολικών εκδηλώσεων είναι ο εορτασμός του ιστορικού γεγονότος στο δημόσιο χώρο, στους δημόσιους χώρους όλων των περιοχών της Ελλάδος, με το συμβολισμό των σχολικών παρελάσεων. Η συμμετοχή μαθητών σε τέτοιες δημόσιες εκδηλώσεις απόδοση τιμής στους Έλληνες αγωνιστές, οι οποίοι δοκιμάστηκαν σκληρά, έχισαν το αίμα τους και θυσίασαν τη ζωή τους για να απελευθερωθεί η πατρίδα μας από τη μακραίωνη τουρκική σκλαβιά, αποτελεί ελάχιστη δική μας συμβολή στη μνήμη αυτών των ηρώων, στην ιστορική μνήμη του νέου ελληνισμού, πράγμα που είναι χρέος μας να νιώσουν και να σεβαστούν πρώτοι και πάνω απ' όλα οι νέοι μας. Οτιδήποτε αμαυρώνει χωρίς περίσκεψη αυτή την ιστορική μνήμη και την οφειλόμενη από όλους μας τιμή, δεν προσβάλλει μόνο τη μνήμη των ηρώων, αλλά απαξιώνει πρωτίστως σε εμάς που αποδεικνυόμαστε ανάξιοι της θυσίας τους. Η αίσθηση ορίων είναι το λιγότερο που μπορεί να ζητήσει κανείς στη στάση όλων μας απέναντι σε τέτοιες ιστορικές επετείους και απέναντι στις μεγάλες ηρωικές μορφές του ελληνικού λαού. Δεν είμαστε εμείς τα θεσμικά πρόσωπα, οι πολιτικοί ή οι διάφοροι εκπρόσωποι, οι αποδέκτες της τιμής που ανήκει στους ήρωες που θυσιάστηκαν. Είμαστε όλοι μαζί ένα μικρό αντιπροσωπευτικό κομμάτι του ελληνικού λαού που καλούμαστε σε τέτοιες εκδηλώσεις να εκφράσουμε δημόσια το σεβασμό μας και να αναγνωρίσουμε δημόσια την οφειλή μας στους τιμόμενους αγωνιστές του 2021. Δάσκαλοι, γονείς, συγγενείς, φίλοι, απλοί πολίτες, προσερχόμαστε σε τέτοιες δημόσιες εκδηλώσεις να καμαρώσουμε τα νέα παιδιά, συμμετέχοντας και ήδη ψυχικά στον εορτασμό και παρόλη τη συσσωρευόμενη πικρία που έχει πλημμυρίσει τις ψυχές μας σε αυτή την πρωτόγνωρη κρίση που περνάει η χώρα μας, δεν έχει κανείς μας το δικαίωμα ούτε την νομιμοποίηση να πληγώσει το δημόσιο αίσθημα και να τραυματίσει μια εθνική επέτειο μνήμης. Καλούμεθα λοιπόν όλοι, ιδίως οι νέοι, να εορτάσουμε αυτή την επέτειο όπως αξίζει στους αγωνιστές του 2021 και όπως απαιτούν η παράδοση, το ήθος και το πνεύμα αυτής της επετείου. Και πάνω απ' όλα ως ένα εθνικό χρέος που ενώνει όλους τους Έλληνες. Ανεβάζει το ηθικό μας και αποτελεί πηγή υπερηφάνειας για όλους μας. Τα λόγια του Κολοκοτρώνη προς τους νέους είναι και σήμερα επίκαιρα. Σε εσάς μένει να είστε και να στολίσετε τον τόπο όπου εμείς ελευθερώσαμε. Και για να γίνει τούτο πρέπει να έχετε ως θεμέλιο της πολιτείας την ομόνοια, τη θρησκεία, τη φρόνιμη ελευθερία. Ακολουθεί το υπερμάχο. Σηκωθείτε όρθιοι.
Καθίστε, παιδιά. Μαΐου 1453. Ο Μωάμεθ ο Πορθητής καταλαμβάνει την Κωνσταντινούπολη. Ο Κωνσταντίνος ο Παλαιολόγος πεθαίνει πάνω στα τείχη πολεμώντας. Ακολουθούν 400 χρόνια σκλαβιάς της Ρωμιοσύνης στον τουρκικό ζυγό. Είναι πάντοτε η βασιλεύουσα και το όνειρο όλης της πονεμένης Ρωμιοσύνης. Τα βλέμματα επιστρέφουνε και σλίχτες.
25 Μαρτίου, η Εκκλησία μας γιορτάζει τον Ευαγγελισμό της Θεοτόκου. Ήταν μια ευλογημένη μέρα που ο Αρχάγγελος Γαβριήλ έφερε το μήνυμα στην Παρθένο Μαρία ότι θα φέρει στον κόσμο το σωτήρα των ανθρώπων. Ακολουθεί το ποίημα ο Ευαγγελισμός. Με μιας ανοίγει ο ουρανός, τα σύννεφα μεριάζουν, οι κόσμοι μείνανε βουβοί, παράλυτοι κοιτάζουν. Μια φλόγα στράφτη, ακούγονται ψαλμοί και μελωδία. Πετάει ένα άστρο, σταματά, εμπρός στη Μαρία. Χαίρε της λέει η Πάρθενε, ευλογημένη, χαίρε. Ο Κύριος μας είναι με σε. Χαίρε Μαρία, χαίρε. Επέρασαν χρόνοι πολλοί, μια μέρα σαν εκείνη, αστράφτη πάλι ο ουρανός. Στην έρμη και στην κλίνη, λησμονημένη, ολόρφανη, χλωμή και απελπισμένη, μια κόρη πάντα τίκεται, στενάζει αλυσωμένη. Τα σιδερά είναι αντάραγα, σκοτάδι ολογυρά της. Η καταφρόνια, η δυστυχιά, σέπουν τα κοκαλά της. Τρέμει με μοιάση φυλακή και διάπλατη η θύριδα, φέγγει και αφήνει και περνά, ένα άστρο, μια ναχτίδα. Ο άγγελος εστάθηκε, διπλώνει τα φτερά του. Ξύπνα, ταράζου, μη φοβού, χαίρε Παρθένε, χαίρε. Ο Κύριος μου είναι με σε, ελάς ανάστα χαίρε. Οι τείχοι αυτοί σοριάζονται, η μαύρη πεθαμένη νιώθει τα πόδια φτερωτά. Στη μέση της δεμένη χτυπάει σπάθα φοβερή. Το κάθε πάτημά της ανοίγει μνήμα χόρτανη. Ρωτά για τα παιδιά της, κανείς δεν αποκρίνεται. Βγαίνει πέρα στα όρη, λιώνουν τα χιόνια, όθε διαβεί, όθε περάσει η κόρη. Ξυπνάτε εσείς που κοίτεστε, ξυπνάτε όσοι κοιμάστε. Το θάνατο όσοι εγεύθετε, τώρα ζωή χορτάστε. Οι χρόνοι φεύγουν, πετούν και πάντα εκείνη η μέρα είναι γραμμένο εκεί ψηλά να λάμπει στον αιθέρα μ' όλα τα κάλλη του ουρανού. Στολίζεται όλη η φύση με 1000 μύρια λούλουδα για να τη χαιρετήσει. Η μέρα αυτή, με το μήνυμα της ελπίδας για τη σωτηρία των ανθρώπων, ορίζεται ως η εναρκτήρια μέρα του αγώνα, η αρχή της επανάστασης των Ελλήνων ενάντια στο τουρκικό ζυγό. Στην πραγματικότητα, βέβαια, η επανάσταση ξεκίνησε λίγο νωρίτερα. Ο αγώνας του 21 προετοιμάστηκε μεθοδικά ύστερα από προηγούμενα αποτυχημένα κινήματα και στηρίχθηκε στη βούληση και στην πίστη των φωτισμένων πατριωτών Ελλήνων. Αυτό που αφήσαμε άφωνο στους ξένους παρατηρητές ήταν πως κατόρθωσε η ελληνική ψυχή να παραμείνει αδούλωτη για 400 χρόνια και όταν ήρθε το πλήρωμα του χρόνου να ξεσηκωθεί και να διεκδικήσει τα δίκαιά της. Το ρόλο να κρατήσουν άσβεστη τη σπίθα της λευτεριάς τον ανέλαβαν κάποιοι αφανείς ήρωες με την καλλιέργεια της γλώσσας και της εθνικής συνείδησης. Έτσι, ο Ρήγας Φεραίος, οι Έλληνες διαφωτιστές του εξωτερικού και η φιλική εταιρεία βρήκαν πρόσφορο έδαφος για να ριζώσει και να βλαστήσει ως πόρος της ελευθερίας τους υπόδουλους Έλληνες. Ο Ρήγας Βελεστινλής είναι η μεγάλη προσωπικότητα που συνέλαβε το σχέδιο που θα οδηγούσε στην Παλιγγενεσία. Η δολοφονία του ανέστηλε προσωρινά την προετοιμασία. Ακολουθεί ποίημα «Ο Θούριος του Ρήγα». Λοιπόν, ορισμένοι νομίζω ότι βρίσκονται στο γήπεδο, Κύριε Ψαλίδα, όποιος κάνει φασαρία εκεί πέταξε τον έξω και σημείωσε τα ονόματά τους. Είπα να συνεχθούμε, έτσι. Είναι εύκολο να την επιβάλλουμε την ησυχία. Αλλά πρέπει να την κάνετε ησυχία από μόνοι σας. Ως πότε παλικάρια να ζούμε στα στενά, μονάχοι σαν λιοντάρια στες ράχες στα βουνά.
Σπηλιές να κατοικούμε, να βλέπουμε κλαβιά, να φεύγουμε από τον κόσμο για την πικρή σκλαβιά. Να χάνουμε αδέρφια, πατρίδα και γονείς, τους φίλους, τα παιδιά μας και όλους τους συγγενείς. Καλλιώνε μιας ώρας ελεύθερη ζωή, παρά 40 χρόνοι, σκλαβιά και φυλακή. Τι σ' ωφελεί αν ζήσεις και είσαι στη σκλαβιά, στο χάσου πως σε ψένουν καθώρα στη φωτιά. Βεζίρης δραγουμάνος, αφέντης κι ασταθείς, ο τύρανος αδίκος σε κάμει να χαθείς. Δουλεύεις όλη μέρα σε ό,τι κι αν σου πει, και αυτός πασχίζει πάλι το αίμα σου να πιει. Ανδρείοι καπετάνοι, παπάδες λαϊκοί, σκοτώθηκαν κι αγάδες με άδικο σπαθί. Κι αμέτρητα λιτώσει και Τούρκοι και Ρωμιοί, ζωή και πλούτον χάνουν χωρίς καμιά φορμή. Ελάτε με έναν ζήλουν σε τούτον των καιρών, να κάμουμε των όρκων επάνω στο σταυρόν. Συμβούλους προκομμένους με πατριωτισμόν, να βάλουμε εις όλα να δίδουν ορισμόν. Οι νόμιναν ο πρώτος και μόνος οδηγός, και της πατρίδος ένας να γίνει αρχηγός. Γιατί και η αναρχία ομοιάζει τη σκλαβιά, να ζούμε σαν θηρία είναι πιο σκληρή φωτιά. Σ' Ανατολή και Δύση και Νότο και Βοριά, για την πατρίδα όλοι να έχουμε μια καρδιά. Στην πίστη του καθένας ελεύθερος να ζει, στη δόξα του πολέμου να τρέξουμε μαζί. Βουλγάροι και Αρβανίτες, Αρμένοι και Ρωμιοί, Αράπηδες και Άσπροι με μια κοινή ορμή. Για την ελευθερία να ζώσουμε σπαθί, πως ήμασταν τριωμένοι παντού να ξακουστεί. Όσοι από τη τυραννία πήγαν στη ξενιτιά, στον τόπο του καθένας ας έλθει τώρα πια. Και όσοι του πολέμου τη τέχνη αδικούν, εδώ στρέξουν όλοι τυράννους να νικούν. Λοιπόν, γιατί αργείτε, τι στέκεστε νεκροί, ξυπνήσατε, μην είστε ενάντια και εχθροί. Πως οι προπάτορές μας ορμούσαν στα θεριά, για την ελευθερία πηδούσαν στη φωτιά. Έτσι κι εμείς αδέρφια να αρπάξουμε για μια, τάρματα και να βγούμε από την πικρή σκλαβιά. Στεριάς και του πελάγου να λάμψει ο σταυρός, και στη δικαιοσύνη να σκύψει ο εχθρός. Ο κόσμος να γλιτώσει από αυτή την πληγή, και ελεύθεροι να ζώμεν αδέλφια στη γη. Σύμφωνα με το σχέδιο της φιλικής εταιρείας, η επανάσταση θα εκδηλωνόταν ταυτόχρονα σχεδόν από τη Μολδοβλαχία μέχρι την Πελοπόννησο και από τη Σερβία μέχρι την Κωνσταντινούπολη. Λευτεριά ή θάνατος, ακούστηκε σε όλες τις υπόδουλες ελληνικές περιοχές.
Όπως η Ελληνοσερβική Συμμαχία ματαιώθηκε και η επανάσταση που ξεκίνησε στη Μολδοβλαχία με τον Αλέξανδρο Υψηλάδη το Φεβρουάριο του 1821 έσβησε τους 2 πρώτους μήνες. Στη Μακεδονία, τη Θεσσαλία, την Ήπειρο, τα νησιά του Αιγαίου, Κρήτη και Κύπρο η επανάσταση πνίγηκε στο αίμα. Πριν από 190 και πλέον χρόνια, σε ένα μικρό και σκοτεινό δωμάτιο στη φιλόξενη Οδυσσό, 3 χέρια απλώθηκαν αργά, τελετουργικά και ακούμπησαν με ευλάβεια στο Ευαγγέλιο. Τα πρόσωπα μόλις που διακρίνονταν στο ημίφος των κεριών. Ήταν ο Νικόλαος Κουφάς, ο Αθανάσιος Τσακάλοφ και ο Εμμανουήλ Ξάνθος. Πρώτα ο ένας και μετά όλοι μαζί επαναλαμβάνουν τα λόγια του ιδρυτικού όρκου της συνωμοτικής οργάνωσης που πήραν την πρωτοβουλία να δημιουργήσουν, της Φιλικής Εταιρείας. Ορκίζουμε ενώπιον του αληθινού Θεού οικειοθελώς ότι θέλω είμαι επί ζωής πιστός εις την εταιρεία κατά πάντα. Τέλος πάντων, ορκίζομαι εις σε, ο Ιερά Πατρίς. Ορκίζομαι εις τας πολυχρονίους βασάνους σου. Ορκίζομαι εις τα πικρά δάκρυα, τα οποία τόσους αιώνας έχησαν και χύνουν τα ταλέπορα τέκνα σου. Εις το εξής, σύ θέλεις είσαι η αιτία και ο σκοπός των διαλογισμών μου. Το όνομά σου, οδηγός των πράξεών μου, η ανταμοιβή των κόπων μου. Ο όρκος αυτός Μόνο στην Πελοπόννησο ο αγώνας ευδοκίμησε με πολλές επιτυχίες και έμελε να κρατήσει περίπου 1 δεκαετία ώσπου να υπογραφεί η ληξιαρχική πράξη γέννησης του νεοελληνικού κράτους. Μέχρι όμως να φτάσει στο αίσιο τέλος η Επανάσταση πέρασε από πολλά κύματα. Παραλήφθηκε πολλές φορές. Στην Πελοπόννησο, ήδη από τις 21 Μαρτίου, οι επαναστάτες κατέλαβαν τα Καλάβρητα. Στις 22 Μαρτίου, ο Ανδρέας Λόντος ύψωσε τη σημαία της Επανάστασης στη Βοστίτσα, το σημερινό Αίγυο, ενώ στις 23 η φλόγα της Επανάστασης ανάβηκε στην Πάτρα. Ο παλαιόν πατρόν Γερμανός στείνει στην πλατεία του Αγίου Γεωργίου μια κόκκινη σημαία με ένα μαύρο σταυρό και ορκίζει τους αγωνιστές. Την ίδια ημέρα, ο Θεόδωρος Κολοκοτρώνης και ο Πετρόπης Μαυρομιχάλης, επικεφαλής πολλών άλλων αγωνιστών, απελευθέρωσαν την Καλαμάτα και κήρυξαν την Επανάσταση στο ναό των Αγίων Αποστόλων. Μέσα σε μικρό χρονικό διάστημα απλώθηκε η Επανάσταση στις Πέτσες, στα Σάλωνα, το Γαλαξίδι, το Λιδωρίκι, τη Θήβα, τη Λιβαδιά, την Αθήνα. Ακολουθεί το ποίημα το Ελληνόπουλο. Τούρκοι διαβήκαν, θαλασμός, θάνατος πέρα ως πέρα. Ηχείο, το όμορφο νησί, μαύρη απομένει, ξέρα. Με τα κρασιά, με τα δέντρα, το ερχοτονήσι, που βουνά και σπίτια και λαγκάδια, και στο χορό της λιγερές καμιά φορά τα βράδια, καθρέφτιζε μες στα νερά. Ερνέα παντού, μα κοίταξε και πάνω και στο βράχο, στου κάστρου τα χαλάσματα, κάποιο παιδί μονόχο κάθεται. Σκύβει θλιβερά το κεφαλάκι, στήριγμα και σκέπη το απομένει, μόνο μια άσπρη αγράμπελη, σαν τούτο ξεχασμένη, μες στην αφάνταστη φθορά. Φτωχό παιδί που κάθεσαι ξεπόλυτο στις ράχες, για να μην κλαις λυπητερά, τι θέλεις τάχα να έχεις, για να τα ειδώ τα θαλασσιά ματάκια σου να στράψουνε, να ξεστερώσουν πάλι και να σηκώσει χαροπά σαν πρώτο το κεφάλι με τα μαλάκια τα χρυσά. Τι θέλεις άτυχο παιδί, τι θέλεις να σου δώσω για να τα πλέξεις ξέγνεστα, για να τα καμαρώσω ρηχτά στους ώμους σου πλατιά. Μαλάκια που το ψαλιδί δεν τα έχει αγγίξει κόψει, και σκόρπια στην δροσάτη σου τριγύρω για την όψη, και σαν την κλαίω σε πνιτιά. Σαν τι μπορούσε τάχα να σου κόψει το μαράζι,
Μήπως το κρίνο από το Ιράν που του ματιού σου μοιάζει. Μην ο καρπός από το δεντρί που μες στη μουσουλμανική παράδεισο φυτρώνει. Και ανάλογο χρόνια 100 και απειλαλάει. Δεν σώνει μέσα από τον ίσκο την αυγή. Μήπως τα ειδώνει που λαλεί στο δάσος νύχτα μέρα. Και με τη γλύκα του περνάει και ντέφει και φλογέρα. Τι θες και από όλα τα αγαθά. Πες, τα ανθός, τα ειδώνει, τον καρπό. Διαβάτη, μου κράζει το Ελληνόπουλο με το γαλάζιο μάτι. Βόλια, μπαρούτι θέλω, να. Ακολουθεί το τραγούδι «Να ήταν το 21». Τον πρώτο και δεύτερο χρόνο οι Έλληνες πέτυχαν πολλές νίκες με αποκορύφωμα την άλωση της Τριπολιτσάς και την καταστροφή της στρατιάς του Δράμαλη στα Δερβενάκια. Το ίδιο συνέβη και στη στερεά Ελλάδα. Αναφέρουμε ενδεικτικά. 8 Μαΐου 1821. Μάχη στο Χάνι της Γραβιάς με τον Οδυσσέα Ανδρούτσο εναντίον του Ομέρ Βριώνη. Νίκη των Ελλήνων. 23 Σεπτεμβρίου 1821. Άλωση της Τριπολιτσάς από άτακτο ελληνικό στρατό με αρχηγό τον Θεόδωρο Κολοκοντρώνη. 6 Ιουνίου 1822. Ανατείναξη της τουρκικής ναυαρχίδας στο λιμένα της Χίου από τον Κωνσταντίνο Κανάρη. Τους επόμενους μήνες η απάντηση των Ελλήνων ήρθε από τον Ψαριανό Κωνσταντίνο Κανάρη και τον Ιδραίο Ανδρέα Πυπίνο, οι οποίοι αποφάσισαν να χτυπήσουν με 2 πυρπολικά τον τουρκικό στόλο που ναυλοκούσε στο λιμάνι της Χίου. Η νύχτα της 6ης προς την 7η Ιουνίου ήταν αφέγκαρη και οι 2 ατρόμητοι ναυτικοί μαζί με τους συντρόφους τους πλησίασαν χωρίς να γίνουν αντιληπτοί τους στόχους τους. Ο Πιπίνος την υποναυαρχίδα και ο Κανάρης την ναυαρχίδα, την περήφανη Μανσουρίγε. Τα 2 πλοία ήταν κατάφωτα και τα πληρώματα διασκέδαζαν καθώς την επομένη άρχιζε το Μπαϊράμ. Ο Πιπίνος και το πυρπολικό του γαντζώθηκαν στην υποναυαρχίδα, άναψε το φυτίλι και πήδηξε στη βάρκα διαφυγής.
Η φωτιά όμως άργησε να φωντώσει και το πλήρωμα του δικρότου απομάκρυνε το πυρπολικό. Ο Κανάρης όμως στάθηκε περισσότερο επίμονος. Έμεινε στο πυρπολικό μέχρι ότου η φωτιά μεταδόθηκε στην τουρκική ναυαρχίδα. Αυτή λαμπάδιασε και σε λιγότερο από 3/4 της ώρας, παρά τις απεγνωσμένες προσπάθειες του πληρώματός της να σβήσει τη φωτιά, ανατινάχθηκε, συμπαρασύροντας στον υγρό τάφο της 1000 ναύτες και αξιωματικούς. Ιουλίου 1822. Μάχη στα Δερβενάκια με τους Κολοκοτρώνη, Νικηταρά, Υψηλάντη και Παπαφλέσσα εναντίον του Δράμαλη, νίκη των Ελλήνων. Ανακαταλάβει την Τριπολιτσά. Ο Θεόδωρος Κολοκοτρώνης δεν πίστεψε στις διαδόσεις και ήταν βέβαιος πως ο Τούρκος στρατιωτικός θα επέλεγε το δρόμο που περνούσε από τα στενά των Δερβενακίων με κατεύθυνση την Κόρινθο. Οι προβλέψεις του σύντομα επαληθεύτηκαν. Τις 26 Ιουλίου η εμπροστοφυλακή της εχθρικής στρατιάς φάνηκε να μπαίνει στα στενά των Δερβενακίων. Οι Έλληνες έμειναν ακίνητοι στα ταμπούρια τους, όπως είχε δώσει εντολή ο Κολοκοτρώνης. Έπρεπε να μπουν όσο το δυνατόν περισσότεροι Τούρκοι. Ξαφνικά ακούστηκε η βροντερή φωνή του Κολοκοτρώνη. «Επάνω τους Έλληνες!» Την ίδια στιγμή, μια κόλαση φωτιάς ξεχύθηκε μέσα στη στενή δίωδο που στο διάβα της κατέκαιε τα πάντα. Οι Τούρκοι, σαστισμένοι, στράφηκαν προς τον Άγιο Σώστη για να σωθούν. Πολλοί κατάφεραν να ξεφύγουν. Τότε ο Νικήτας Σταματελόπουλος, ο γνωστός Νικηταράς, με πολλούς συμπολεμιστές του, απέκοψε την οδό διαφυγής. Η καταδίωξη συνεχίστηκε τις 2 επόμενες ημέρες σε άλλες τοποθεσίες της περιοχής και ιδιαίτερα στο Αγιονόρι, όπου συμμετείχαν και γυναίκες στη μάχη. Τεράστιες ποσότητες λαφύρων, ιδιαίτερα πολεμοφοδίων, έπεσαν στα χέρια των επαναστατών. Η προσπάθεια του Δράμαλη να καταστήλει την επανάσταση στην Πελοπόννησο όχι μόνο απέτυχε, αλλά εξόπλισε τελικά τους Έλληνες αγωνιστές, ανεβάζοντας συγχρόνως το ηθικό τους και ενισχύοντας την πίστη τους στην επιτυχία του αγώνα τους. Θα αναφέρουμε και 2 σημαντικές μάχες που κατέληξαν σε ήττα των Ελλήνων, όμως ανέδειξαν ηρωικές μορφές, όπως ο Αθανάσιος Διάκος στη μάχη της Σαλαμάνας στις 23 Απριλίου 1821, όπου πληγώθηκε και εκτελέστηκε βάναυσα από τον Ομέρ Βριώνη, και τη μάχη στο Μανιάκι στις 20 Μαΐου 1825, όπου ο Παπαφλέσσας και οι 300 Έλληνες πολέμησαν μέχρι τελικής πτώσεως. Ποίημα «Η ηρωική τριλογία». Διάκος. Μέρα t'Απρίλη, πράσινο λάμπος, γελούσε ο κάμπος με το τριφύλι. Κι ως την εφήλη, το πρωινό θάμπος, η φύση σάμπος γλυκά νομίλη. Εκελαδούσαν πουλιά, πετώντας όλο πιο πάνω. Τα άνθη ευωδιούσαν, κι είπα απορώντας, πώς να πεθάνω. Κανάρης. Κάποιοι δαιμόνοι τον είχαν στείλει. Έγινα χείλη, κόσμο που επώνει. Ήρωες χρόνοι. Και πώς εμίλει με το τριφύλι, με το τρομπόνι. Το πέρασμά του μείνει μακρύο, μαύρου θανάτου. Κι είχε το θείο, χέρι που φλόγα, κράταε και βλόγα. Μπάιρον. Ένιωσαν ότι του ήταν η στίχη άχαρη τύχη και ματαιώτη. Η ορμή του η πρώτη πια δεν αντίχει, αλλά στα τύχη έμπτωξη νιώτη. Γίνονται οι γέροι γάβροι, θα ορμήσει ανδρονουλούδι και ο Μπάιρον ξέρει πώς να το ζήσει, το θείο τραγούδι. Τώρα
Οι κάτοικοι της Ιερής Πόλης του Μεσολογγίου πραγματοποιούν έξοδο ένα χρόνο μετά την τρίτη πολιορκία της πόλης. Ο εθνικός μας ποιητής Διονύσιος Σολωμός εμπνεύστηκε από το στένος των Μεσολογγιτών και έγραψε το έργο του «Ελεύθερη πολιορκημένη». Η ΣΥΜΑ αποτελεί τη σοβαρότερη απειλή για τον αγώνα. Το Νοέμβριο του ίδιου έτους, ο Ιμπραήμ κινήθηκε προς το Μεσολόγγι για να ενισχύσει τον Κιουταχή. Η δεύτερη πολιορκία του Μεσολογγίου από τους Τούρκους υπό τον Κιουταχή είχε αρχίσει τον Απρίλιο του 1825. Οι 5.000 υπερασπιστές της πόλης κατόρθωσαν να κρατήσουν μακριά τους Τούρκους για ένα ιδιαίτερα μεγάλο χρονικό διάστημα. Σημαντικό ρόλο σε αυτό έπαιξε η παρουσία του ελληνικού στόλου στην περιοχή, ο οποίος φρόντιζε να εφοδιάζει τις φρουρές των μικρών νησιών της Λιμνοθάλασσας και το ίδιο το Μεσολόγγι. Αλλά και η δράση του Καραϊσκάκη στην ευρύτερη περιοχή, ο οποίος διαρκώς παρενοχλούσε τους εχθρούς. Η κατάσταση αυτή γρήγορα ανατράπηκε το Δεκέμβριο με την άφιξη του Ιμπραήμ. Ξεκινούσε πλέον η δεύτερη και πιο δύσκολη φάση της πολιορκίας του Μεσολογγίου. Περισσότεροι από 25.000 Τούρκοι και Αιγύπτιοι άρχιζαν να πιέζουν ασφικτικά την πόλη και ο ανεφοδιασμός του Μεσολογγίου γινόταν μέρα με τη μέρα δυσκολότερος. Οι θάνατοι από την πείνα αυξάνονταν συνεχώς. Τελικά, στο Συμβούλιο των Οπλαρχηγών και των Προκρήτων αποφασίστηκε η έξοδος. 3 φάλαγγες των 1.000 ανδρών η καθεμιά τη νύχτα της 10ης Απριλίου όρμησαν εναντίον των πολιορκητών, οι οποίοι υποδέχτηκαν τους γενναίους αγωνιστές με καταιγισμό πυρών, αφού το σχέδιό τους είχε προδοθεί. Λίγοι διασώθηκαν, μια και οι περισσότεροι είτε έπεσαν μαχόμενοι, είτε κυρίως γυναικόπαιδα ανατινάχθηκαν στη μεγάλη πυρίτιδα αποθήκη, την οποία πυροδότησε ο γενναίος Χρήστος Καψάλης. Το Μεσολόγγι έπεσε και οι σφαγές που ακολούθησαν κράτησαν 2 ημέρες. Ακολουθεί το ποίημα από τους ελεύθερους πολιορκημένους. Άκρα του τάφου σιωπή, στον κάμπο βασιλεύει. Λαλή πουλί, παίρνει σπυρί, κι η μάνα το ζηλεύει. Τα μάτια πίνε μαύρισε, στα μάτια η μάνα μνέει. Στέκει ο σουλιώτης ο καλός, παράμερα και κλαίει. Έρμο του φέκει σκοτεινό, τι σ' έχω εγώ στο χέρι. Όπου σύ μου γίνες βαρύ και ο γαρινός το ξέρει. Ο Απρίλης με τον έρωτα χορεύουν και γελούνε. Κι ως άνθια βγαίνουν και καρποί, τόσα άρματα σε κλειούνε. Λευκό βουνάκι πρόβατα, χαρούμενο βελάζει. Και μες στη θάλασσα βαθιά ξαναπετιέται πάλι. Κι ολόλευκο εσύσμιξε με του ουρανού τα κάλλη. Και μες της λίμνης τα νερά, ο πέφτασε μασπούδα, έπαιξε με τον ίσκιο της γαλάζια πεταλούδα. Που ευώδιασε τον ύπνο της, μέσα στον άγριο κρίνο, το σκουλικάκι βρίσκεται, σώρα γλυκιά και εκείνο. Μάγεμα εφήσεις κι όνειρο στην αμορφιά και χάρη. Η μαύρη πέτρα ολόχρηση και το ξερό χορτάρι. Με 1000 βρύσες χύνεται, με 1000 γλώσσες κραίνει. Όποιος πεθάνει σήμερα, 1000 φορές πεθαίνει. 6 Ιουλίου 1827, οι 3 εγγυήτριες δυνάμεις, Αγγλία, Ρωσία και Γαλλία, υπογράφουν τη συνθήκη του Λονδίνου που κατοχυρώνει την αυτονομία της Ελλάδας. 20 Οκτωβρίου 1827, ναυαρχία του Ναβαρίνου. Οι συμμαχικές δυνάμεις καταστρέφουν την Οθωμανική και Αιγυπτιακή αρμάδα. Απόϊχος των γεγονότων που διαδραμούν. Παρά τα προβλήματα, ήδη από το 1826, το ελληνικό ζήτημα κατήχε πλέον κυρίαρχη θέση στις διεθνείς διπλωματικές διεργασίες. Έπειτα από αλλεπάλληλες διασκέψεις ανάμεσα στη Ρωσία, την Αγγλία και τη Γαλλία, υπογράφτηκαν τα 2 πρώτα πρωτόκολλα της ελληνικής ελευθερίας, στις 4 Απριλίου 1826 και στις 6 Ιουλίου 1827. Το δεύτερο πρωτόκολλο, εκτός από την ίδρυση αυτόνομου ελληνικού κράτους, προέβλεπε τη διακοπή των στρατιωτικών επιχειρήσεων και μέτρα καταναγκασμού της υψηλής πύλης για να το δεχτεί.
Για το σκοπό αυτό στάλθηκε στα παράλια της Πελοποννήσου ναυτική δύναμη των τριών μεγάλων δυνάμεων, Αγγλία, Γαλλία, Ρωσία, για εκφοβισμό. Η ελληνική κυβέρνηση αποδέχτηκε την πρόταση των δυνάμεων για κατάπαυση των εχθροπραξιών. Η άρνηση όμως του Σουλτάνου να δεχτεί τους όρους της Ιουλιανής Σύμβασης και η αργοπορία του Ιμπραήμ να συμμορφωθεί οδήγησαν στην αυμαχία του Ναβαρίνου στις 8 Οκτωβρίου 1827. Ο τουρκο-αιγυπτιακός στόλος ήταν συγκεντρωμένος στο Ναβαρίνο, όπου κατέπλευσε και ο ενωμένος αγγλικός, γαλλικός, ρωσικός συμμαχικός στόλος, με αρχηγούς τους ναυάρχους Κόδρικτον, Δεριγνή και Χέιντεν, και αγκυροβόλησε κοντά ή ανάμεσα στα τουρκο-αιγυπτιακά πλοία. Ένα επεισόδιο ανάμεσα σε ένα Αιγυπτιακό και ένα μικρό αγγλικό πλοίο οδήγησε στη γενίκευση της σύραξης και στην ολοκληρωτική σχεδόν καταστροφή του τουρκο-αιγυπτιακού στόλου. Η ναυμαχία του Ναβαρίνου αποτέλεσε την αφετηρία διπλωματικών και πολιτικών εξελίξεων, οι οποίες οδήγησαν στην αναγνώριση της ελληνικής ανεξαρτησίας. Στις αρχές του 1828 έφτασε στην Αίγινα ο Ιωάννης Καποδίστριας, ο οποίος είχε εκλεγεί κυβερνήτης με 7ετή θητεία από τα μέλη της Τρίτης Εθνοσυνέλευσης στην Τριζίνα, η οποία μάλιστα είχε ψηφίσει και το πιο δημοκρατικό σύνταγμα της εποχής. «26 Ιανουαρίου 1828. Άφιξη του Καποδίστρια στον Ναύπλιο ως πρώτη κυβερνήτη της Ελλάδας». Τελικά, στις 3 Φεβρουαρίου του 1830 υπογράφτηκε το πρωτόκολλο του Λονδίνου, το οποίο αποτέλεσε και τη γενέθλια πράξη του ανεξάρτητου πλέον ελληνικού κράτους. Δυστυχώς όμως για την Ελλάδα, ο άνθρωπος που δάμασε έναν Μέττερνιχ ή έναν Πάλμερστον έπεφτε νεκρός το Σεπτέμβριο του 1831 από σφαίρες Ελλήνων. Ο μόνος Έλληνας εκείνη τη δύσκολη περίοδο που είχε τις δυνατότητες και την ικανότητα να οργανώσει πραγματικά ελληνικό κράτος, ο κόμις Ιωάννης Καποδίστριας αντικαταστάθηκε από τον Βαβαρό Όθωνα. Και αναφερόμαστε σε μια Ελλάδα που εκτινόταν δυτικά μέχρι την Άρτα και ανατολικά μέχρι τη Λαμία. Έπρεπε να περάσουν περίπου 90 δραματικά και δύσκολα χρόνια μέχρι ότου θα φτάναμε στη σημερινή, διπλάσια από ό,τι τότε, Ελλάδα. 6 Ιανουαρίου 1833. Φτάνει στο Ναύπλιο ο πρώτος βασιλιάς της Ελλάδας, Όθωνα. Ο Θεόδωρος Κολοκοτρώνης υπήρξε ένθερμος οπαδός της πολιτικής του Καποδίστρια και πρωτοστάτησε στα γεγονότα για την ενθρόνηση του Όθωνα. Το 1833 όμως, οι διαφωνίες του με την αντιβασιλεία τον οδήγησαν μαζί με άλλους αγωνιστές πάλι στις φυλακές του Ιτς Καλέ, στο Ναύπλιο, με την κατηγορία της εσχάτης προδοσίας, και στις 25 Μαΐου 1834, μαζί με τον Πλαπούτα, καταδικάστηκε σε θάνατο. Έλαβε χάρη μετά την ενηλικίωση του Όθωνα το 1835, οπότε και ονομάστηκε στρατηγός και έλαβε το αξίωμα του Συμβούλου της Επικράτειας. Στα τελευταία χρόνια της ζωής του, ο Κολοκοτρώνης υπαγόρευσε στο Γεώργιο Τερτσέτη τα απομνημονεύματά του που κυκλοφόρησαν το 1851 με τον τίτλο «Διήγηση συμβάντων της Ελληνικής Φυλής» από το 1770 έως το 1836 και τα οποία αποτελούν πολύτιμη πηγή για την Ελληνική Επανάσταση. Ο Θεόδωρος Κολοκοτρώνης πέθανε μία νύχτα του 1843 από εγκεφαλικό επεισόδιο. Σημείο αναφοράς της ομιλίας του Θεόδωρου Κολοκοτρώνη στην Πνίκα αποτελεί το παρακάτω απόσπασμα. Παιδιά μου, εις τον τούπο τούτο, όπου εγώ πατώ σήμερα, επατούσαν και δημιουργούσαν το παλαιό καιρό άντρες σοφοί και άντρες με τους οποίους δεν είμαι άξιος να συγκριθώ και ούτε να φτάσω τα ηγνητών. Σας λέγω μόνο πως ήταν σοφοί και από εδώ επήραν και δανείστησαν τα άλλα έθνη τη σοφία των. Οι παλαιοί Έλληνες, οι πρόγονείς μας, έπεσαν εις τη διχόνοια και τρώγονταν μεταξύ τους. Και έτσι έλαβαν καιρό πρώτα οι Ρωμαίοι, έπειτα άλλοι βάρβαροι και τους υπόταξαν. Ύστερα ήρθαν οι Μουσουλμάνοι.
και έκαναν ό,τι μπορούσαν για να αλλάξει ο λαός την πίστη του. Έκοψαν γλώσσες στους πολλούς ανθρώπους, αλλά αισθάθη αδύνατο να το κατορθώσουν. Το ένα έκοπταν, ο άλλος το σταυρό του έκανε. Όταν αποφασίσαμε να κάνουμε την Επανάσταση, δεν συλλογιστήκαμε ούτε πως ήμεθα, ούτε πως να έχουμε άρματα, ούτε ότι οι Τούρκοι ευαστούσαν τα κάστρα και τα πόλεις. Ούτε κανένας φρόνιμος μας είπε: «Που πάτε εδώ να πολεμήσετε με τα ροκάβαρα, βατσέλα». Αλλά ως μία βροχή έπεσε εις όλους μας η επιθυμία της ελευθερίας μας. Και όλοι, και ο κλήρος μας, και οι προεστοί, και οι καπεταναίοι, και οι πεπαιδευμένοι, και οι έμποροι, μικροί και μεγάλοι. Όλοι συμφωνήσαμε σε αυτόν τον σκοπό και κάναμε την Επανάσταση. Στο πρώτο χρόνο της Επαναστάσεως είχαμε μεγάλη ομόνοια και άλλοι τρέχαμε σύμφωνοι. Ο ένας πήγαινε στο πόλεμο, ο αδελφός του έφερε ξύλα, η γυναίκα του εζήμωνε, το παιδί του εκουβαλούσε ψωμί και παρουτόβολα, τόστ εις το στρατόπεδο, και αν αυτή η ομόνοια βαστούσε ακόμα 2 χρόνους, ήθελαμε κυριεύσει και τη Θεσσαλία και τη Μακεδονία. Και εις εφτάναμε και στην Κωνσταντινούπολη. Τόσο τρομάξαμε τους Τούρκους, όπου άκουγαν Έλληνα και έφυγαν 1000 μίλια μακρά. 100 Έλληνες έβαζαν 5.000 εμπρός και ένα καράβι μία αρμάδα. Σας είπα όσα ο ίδιος είδα, ήκουσα και εγνώρισα, για να ωφεληθείτε από τα περασμένα και από τα κακά αποτελέσματα της διχόνοιας, την οποία να αποστρέφεστε και να έχετε ομόνοια. Εις εσάς μένει να είσαστε και να στολίσετε τον τόπο όπου εμείς ελευθερώσαμε, και για να γίνει τούτο πρέπει να έχετε ως θεμέλια της πολιτείας την ομόνοια, τη θρησκεία, την καλλιέργεια του θρόνου και τη φρόνιμη ελευθερία. Τελειώνω το λόγο μου. Ζήτω ο βασιλιάς μας Όθων, ζήτω οι σοφοί διδάσκαλοι, ζήτω η ελληνική νεολαία. Η Επανάσταση του 1821 στάθηκε το πιο σημαντικό γεγονός της εποχής του, γιατί απέδειξε ότι η αγωνιστικότητα και η ισχυρή θέληση ενός λαού μπορούν να αλλάξουν την ιστορική του μοίρα. Παρά τη διχόνοια και τα μελανά σημεία, οι πρόγονοι μας αγωνιστές μας παρέδωσαν ένα συμβόλαιο ελευθερίας γραμμένο με το αίμα τους. Στο δεύτερο μέρος της γιορτής μας θα παρακολουθήσουμε το μικρό θεατρικό έργο με τίτλο «Το Φλάμπορο» και θα ολοκληρώσουμε το αφιέρωμα στην Επανάσταση του 1921 με δημοτικούς χορούς. Και όταν το τέλειωσα, το πήγα μονάχη μου στο λιμέρι του καπετάνου Νικήτα. Το πήρε, το κοίταξε καλά-καλά και τα μάτια του λάμψανε. Ο Δήμος, Ρινιό, ποιος τρίτο Ρινιό το κορδόνι, τρέβα καλά την πλουστή. Έτσι, κύριε Δήμενα. Ναι, έτσι. Λοιπόν, μου λέει ο καπετάν Νικήτας. Δήμενα, γεια στα χέρια σου. Τέτοιο ωραίο φλάμπορο, άλλο κλέφτικο λιμέρι, δεν σήκωσε. Ο Δήμος καμάρωνε. Αμ, τα βλέπεις καπετάν Νικήτα, που φοβόσου να μην μας ταργήσει επειδή είναι μικρομάνα. Αμ, οι γυναίκες σήκονται πιότερο από εμάς για την πατρίδα καπετάνια. Ύστερα, μας κοίταξε λίγη ώρα συλλογισμένος. Δήμενα, μεθαύριο στο Γιουρούσι, το φλάμπορο θα το στήσει στο κάστρο ο άντρας σου. Ο Θεός να δώσει, αποκρίθηκα. Χάιδο, τέλειωσες. Δεν ανάμεσε και το άλλο καιράκι ώσπου να τελειώσουν κι άλλες. Δίκιο έχεις, κύριε Δήμενα. Ξεχάστηκα, ακούγοντας ως της ιστοράς. Πες παρακάτω, κύριε Δήμενα, τι απόγινε και με το φλάμπορο. Στο Γιουρούσι, το Βόλι τον βρήκε κατάσταση του Δήμου. Όταν μου τον φέρανε στο σπίτι, κρατούσα ακόμη στην αγκαλιά του το φλάμπορο. Ο καπετάν Νικήτας το πήρε και έτσι ματωμένο όπως ήταν, το φίλησε δακτυσμένος. Ύστερα, το ακούμπησε πάνω στο κορμί του Δήμου. Ώσπου να... Λευτεριά ή θάνατος, Δήμενα, δεν έγραφε. Ναι, καπετάνια, αποκρίθηκα. Λευτεριά ή θάνατος. Ως την ώρα που τον θάψαμε, τον είχαμε έτσι, σκεπασμένο με το φλάμπορο, που είχαν κεντήσει τα δόλια τα χέρια μου. Εσείς, εδώ, λίγο πάτε προς μας, τελειώσετε το φλάμπορο. Τι δεν δέσπω, πες, έγινε τίποτα. Τι, δεν ήθελα. Με πλάκωσε δουλειά. Τι δουλειά,
Κοριτσιάρα, ο Πετρόβες με τα παλικάρια του ετοιμάστηκε στην Καλαμάτα. Ξεσηκωμός, επανάσταση. Χριστέ μου! Θα κάνουμε λέει παράδειγμα στο μοναστήρι της Πελαγιάς που θα κοπήσουν μια μουσική. Το πλόκορο περιμένει ο πατέρας μας. Θα το κρατάει λέει ο Λάπης, ο γιος σου κύριε Αδήμενα. Ο γιος μου, ο Λάπης. Κάτι για τον πατέρα του έλεγα την κορίτσι. Δεν κατάλαβα και καλά. Πάω τώρα, θα τα πούμε λίγο πατάτα. Ναι. Ο Λάπης που θα το κρατήσει το φιλάκι μου. Για να τον βλέπει από τον ουρανό πατέρας του, όταν θα το στέλνει νικητής πάνω στο κάστρο. Γρήγορα, κορίτσια. Τελειώστε το να πάμε κι εμείς στο μοναστήρι. Σε 2 λεπτά κοινάμε, κύριε Δήμενα. Τελειώνω. Καλά μου το έλεγε η καρδιά μου. Να την που έφτασε η μεγάλη ώρα. Άκουσε τον σκλάβο τον νικητό μεγαλοδύναμος και θα μας δίνει την ελευθεριά. Τούτο το φλάβο, κύριε Δήμενα, δεν θα φέρει θάνατο. Θα φέρει νίκη και τρανή χαρά. Καυτές προσευχές του κέρδισαν και όχι βελονιές. Λεβεντομάνα, θα καμαρώσεις το γιο σου στη θέση του πατέρα του. Ποιος τη χάρη σου? Ποιος τη χάρη μου? Αλήθεια. Είναι εντάξει, κύριε Δήμενα. Την αυγή, τα παλικάρια θα κλείσουν. Ο Λάπης μου θα ανέβει πρώτος στους Καλαμάτες στο κάστρο και θα στήσει το φλάμπουρο στη πιο ψηλή δίπλα. Τι όμορφο θα είναι εμείς. Πόσα μάτια δακρυσμένα από χαρά θα το καμαρώνουν. Γιατί μεθαύριο που θα ξημερώσει του Ευαγγελισμού, ο Λάπης μου θα το πάει στην εκκλησιά και θα το κουβήσει στην εικόνα δίπλα. Θα είναι διπλή γιορτή φέτα. Για του λιτρομού το μήνυμα και για της Ελλάδας μας τη λευτεριά. Τα ακούτε? Και για τη λευτεριά. Ναι, και για τη λευτεριά!